Επειδή λένε η καλή μέρα από τον καφέ φαίνεται, πάμε να φτιάξουμε τον καφεδάκι μας με παραδοσιακό ελληνικό ποιοτικό καφέ Δρίτσας. Θα χρειαστούμε το γκαζάκι, το κλασικό, το μπρίκι μας και μια κούπα κατ' επιλογή. Ανάβουμε το γκαζάκι. Βάζουμε το μπρίκι στις αναλογίες καφέ ή ζάχαρη ή και σκέτο αν θέλετε και περιμένοντας να γίνει ο καφές μας ελληνικός παραδοσιακός καφές, 70 χρόνια στο χώρο. Προτιμήστε τον, είναι όντως ο καλύτερος ελληνικός καφές. Σε λίγα λεπτά θα απολαμβάνω κι εγώ τον ελληνικό καφέ Δρίτσας. Καλή σας ημέρα.